Τώρα θα μιλήσω. Σεβαστοί πατέρες, ετοιμότατοι άρχοντες, αξιότιμοι εκπρόσωποι συλλόγων, αγαπητά μέλη, φίλες και φίλοι. Σας καλωσορίζουμε στις επαιτειακές πολιτιστικές εκδηλώσεις των 35 χρόνων από την ίδρυση του συλλόγου μας. Ο μορφωτικός και πολιτιστικός σύλλογος Ποντίων Άρδασας η Άρδασα, με ισχυρές καταβολές από την Άρδασα του Πόντου, συμπληρώνει 35 χρόνια αδιάλειπτης παρουσίας στα κοινωνικά και πολιτιστικά δρόμενα της περιοχής και όχι μόνο. 35 χρόνια προσπάθειας για την διατήρηση και διάδοση των εθήμων και των παραδόσεων των χαμένων πατρίδων. 35 χρόνια μνήμης και τιμής των 353.000 ψυχών που χάθηκαν κατά τη διάρκεια του ξεριζωμού. Με σημείο αναφοράς, το Φεστιβάλ Παραδοσιακών Χωρών, η δραστηριότητα του συλλόγου μας, πάντα στηριζόμενη στην ακάματη εργατικότητα των διοικητικών συμβουλίων, στο ευγενικό πάθος των μελών και των χορευτών του, κατάφερε να ξεπεράσει τα όρια του νομού Κοζάνης και να γίνει γνωστή σε ολόκληρη την Ελλάδα. Ενώ με τις ποντιακές θεατρικές παραστάσεις ταξίδεψε στο εξωτερικό. Με την δραστηριότητά του επίσης κατάφερε να κάνει εμφανή τα δείγματα πολιτισμού των ποντίων της Άρδασας. Οι Αρδασινοί μέχρι τότε ήταν γνωστοί για το μεγάλο πάθος με το οποίο αντιμετώπιζαν την καθημερινότητα και τις ιδιαίτερες καταστάσεις. Και φυσικά παρεξηγήθηκαν ούκο λίγες φορές. Φράσεις όπως «Στην Άρδασα μόνο να μαλώνουν ξέρουν», τις έχουμε ακούσει όλοι. Βέβαια όλοι διαψεύστηκαν. Τρανή απόδειξη, το στολίδι του Συλλόγου Ποντίων Άρδασας που δεσπόζει στην είσοδο του χωριού μας. Θα τολμούσα να πω από τα λίγα στην Ελλάδα. Το πνευματικό μας κέντρο που δημιουργήθηκε με πολύ κόπο και μεράκι όταν απλοί κάτοικοι από το χωριό, απλά μέλη του Συλλόγου, αποφάσισαν να διαθέσουν μέρος του πολύτιμου χρόνου τους αλλά και πολύ προσωπική εργασία. Εκεί λοιπόν στεγάστηκαν συναισθήματα και αναμνήσεις από το παρελθόν και παράλληλα δημιουργήθηκε και μια παρακαταθήκη για το μέλλον. Είναι άξιοι τιμών λοιπόν οι άνθρωποι που υλοποίησαν το μεγάλο αυτό έργο, ενώ παράλληλα πολύ μεγάλη ευθύνη για εμάς τους νεότερους που πολλοί δεν είχαμε γεννηθεί. Εμείς οι νεότεροι λοιπόν θα προσπαθήσουμε να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό για να συνεχίσουμε το έργο αυτό και σας θέλουμε όλους στο πλευρό μας. Δεν φοβόμαστε την αποτυχία, άλλωστε εμείς οι πόντιοι είμαστε καταδικασμένοι να πετυχαίνουμε με ό,τι και αν ασχοληθούμε. Στις δύσκολες μέρες που περνάμε σήμερα, πιστεύουμε ότι ο κόσμος θα κάνει μια στροφή προς τις ρίζες του και θα επιστρέψει στα ήθη, τα έθιμα και τις παραδόσεις, προκειμένου να βρει τόπους αλλά και τρόπους διαφυγής από αυτές τις δυσκολίες. Εξάλλου, το διαχρονικό είναι πάντα επίκαιρο, όσο μάλλον σε περιόδους κρίσης. Ο σύλλογος μας δηλώνει παρόν και θα προσπαθήσει να προσφέρει συμπαράσταση και αλληλεγγύη σε κάθε συνάνθρωπό μας. Στο σημείο αυτό, εκ μέρους της διοίκησης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμο Εορδαίας και την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας για την υποστήριξη, τους εκπροσώπους των πολιτιστικών συλλόγων και κατ' επέκταση τους χορευτές που αποδεχτήκαν την πρόσκλησή μας, το αδελφό Ποντιακό Σωματείο από τον Όρβαλ της Αμερικής για την ευγενική προσφορά του, τους χορηγούς μας για την καθοριστική συμβολή τους, καθώς και όλα τα μέλη του συλλόγου μας για τη συνεχή υποστήριξή τους. Κλείνοντας, έχω την τιμή να ανακοινώσω ότι με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου οι εφετινές επαιτειακές εκδηλώσεις των 35 χρόνων από την ίδρυση του συλλόγου μας αφιερώνονται στη μνήμη όλων των Αρδασινών που δεν είναι πια κοντά μας. Όλοι μας είχαμε κάποιο αγαπημένο πρόσωπο που δεν βρίσκεται πια μαζί μας. Θα θέλαμε λοιπόν από εκεί ψηλά που μας προσέχουν να νιώθουν ότι δεν τους έχουμε ξεχάσει ποτέ. Απόψε δεν ξεχνάμε. Τιμούμε τη μνήμη τους με τον πυρήχιο πολεμικό χορό. Με το χορό Σέρα. Να είστε καλά.